το στοιχείο της παραγραφής είναι σχέδιο, σπήρωσης, σχέδιο. Μη με ρωτήσετε ποιοι. Μη με ρωτήσετε ποιοι. Εγώ λέω γιατί το γεγονός του παραπατισμού που το δικαστήριο το είπε, και θα σας πω και μια τυπική λεπτομέρεια για την παραγραφή, και το στοιχείο τότε απεδότησαν, κύριε Μπουρδάρα, το ελεγχτικό του εισαγωγικού έγγραφο λέει, για ξέρετε λέγανε τα περισσότερα κανάλια αυτές και δεν αιτιόμουν. Γιατί αν θέλετε είμαι και γέννημά τους. Αν θέλετε ό,τι δύναμη μπορεί να έχω, την έχω αποκτήσει από εσάς, αλλά δεν καταφέρω. Και αν με ξανακαλέσει το Μέγκα, που με έχει τιμήσει, θα ξαναπάω. Ήδη με πήρα να πάω άλλο. Και είδατε. Δεν ανεφέρετε η γνωμοδότηση του νομικού συμβουλίου, δεν αιτιόμουν, αλλά ανεφέρετε το πρακτικό. Αν δείτε τη γνωμοδότηση του νομικού συμβουλίου, μία εξαιρέτηση. Είναι το πρακτικό, δύο σελίδες και μετά η γνωμοδότηση. Και τρεις μέρες θα συγκέντρει η γυναίκα με εδώ. Ανεφέρει το απόσπασμα του πρακτικού, το 1453, και όχι η γνωμοδότηση που είναι δεκασέλιδη πίσω, που λέει ότι είναι παραδεδομένη υπόθεση. Η Γενική Υπηρεσία του Υπουργείου Οικονομικών, μετά από ερώτημα προς τον κύριο Φιτάρη Θεοχάτη, πλήρως Γενικό Γραμματέα Δημοσίων Εσόδων, για την φορολόγηση του ιδίου ποσού του επαναπατησέντος από ΕΜΕ των 750.000 δολαρίων, είχε εκδώσει απόφαση αντίθετη προς το ΣΔΟΕ λίγες μόλις ημέρες, την έγινε αυτή την απόφαση, μετά την επιβολή του κοστούμου, θεωρώντας ότι νομίμως είχε επαναπατηστεί και είχε πλήρως φορολογηθεί και ότι απαγορεύεται να επιβληθεί πρόστιμο. Να σημειώσω ότι ο Γενικός Διευθυντής, κύριος Γεώργιος Κριτσέλης, που είχε δεχτεί τον νόμιμο επαναπατρισμό και είχε έρθει να αντιδράσει στην παράνομη εκ νέου φορολόγησή μου, εξαναγκάστηκε σε 10 μέρες να παραιτηθεί, αφού αμέσως του κατήργησαν την γενική διεύθυνση για το ποσό του 1.000.000 δολαρίων που εισέπραξε το γραφείο μας στο εξωτερικό το 1999. Όχι εγώ, δύο δικηγόροι του γραφείου, άλλοι απέδωσαν, εγώ ανέλαβα να τα μεταφέρω, να τα επαναπατρίσω, διότι επειδή ήμουν επικεφαλής του δικηγορικού γραφείου, οι αγωγές έγιναν εναντίον μου για να τα πάρουν άλλοι δικηγόροι. Επιβλήθηκε παράνομα ισόπωσο κόσμο, έχουμε προσκομίσει, κυρίες και κύριοι, ενώπιον των δικαστηρίων και των ελεγχτικών αρχών, επίσημες τραπεζικές αποδείξεις που αποδεικνύουν και τελειώνουν. Ότι επιστρέψαμε, αφού φορολογήθηκε νομίμως, στους δύο δικηγόρους πρώην συνεργάτες μας ποσό που αγγίζει τις 900.000 ευρώ δολάρια σε υλοποίηση των υπαλλητών 97-21 του 5 και 2-910 του 6 τελεσυντήκων αποφάσεων, μπορείτε να τις δείτε στο πρώτο ελεγχτικό σημείωμα της φορολογικής αρχής, κυρίες και κύριοι. Δεύτερον, επαναπάτησα στο όνομά μου και νομίμως φορολογήθηκα για το ποσό των 750.000 δολαρίων βάσει του άρθρου 38, το οποίο συμπεριέλαβα στην φορολογική μου δήλωση του έτους 6. Να αποδειθούμε σε έναν αγώνα άμφισης των πολλών πλαπτικών για τους εργαζόμενους, τους ανέργους, τους ασφαλισμένους, τους αγρότες, τους μικρομεσαίους, τους νέους μας και γενικώς την κοινωνία και την οικονομία μέτρων του που θα δεσπιστούν με τους εφαρμοστικούς νόμους. Σε αυτόν τον αγώνα, όλοι οι δυνάμενοι μπορούν να προσφέρουν με πνεύμα σύμπνοιας και αλληλοκατανόησης, κυρίως των ιδιαίτερων ευαισθησιών του καθενός μας. Και ασφαλώς κάθε προσωπική φιλοδοξία είναι θεμητή. Δεν επιτρέπεται όμως σε κανέναν η προσωπική διαβολή, υπόγεια υπονόμευση, εσφελμένη ανθρωποθυσία με στρεβλά παραποιητικά τελή ψευδή στοιχεία. Γι' αυτό πιστεύω ακράδαντα και αυτή την εντύπωση μου έχει δώσει στις προσωπικές μας συνομιλίες μέχρι και πρόσφατα ο πρόεδρός μας του κόμματος, ο κύριος Αλέξης Τσίπρας, ότι θα έρθει υπεράνω των συντροφικών μαχαιρωμάτων που συνηθίζονται στον ελληνικό πολιτικό βίο από αρχαιοτά των χρόνων και θα αποφασίσει ότι και η δική μου ελεύθερη αλλά και απολύτως συνεργάσιμη συμβολή που αποδείχθηκε ιδίως κατά τις τελευταίες κρίσιμες ολονύχτιες συνεδριάσεις της Βουλής είναι χρήσιμη για τη νέα δυσκολότερη πορεία του κόμματος, της κυβέρνησης και του λαού μας. Εγώ άλλωστε, κυρίες και κύριοι, εμένω στην πρόταση στρατηγικής συνεργασίας που συμφώνησα με τον Αλέξη Τσίπρας στο προδάκινο της Κρήτης το 2010 και παρά τις επιμέρους διαφωνίες μου, δεν αποχωρώ από το ΣΥΡΙΖΑ,
όπως έκαναν πολλοί παλιότεροι και αγαπημένοι του σύντροφοι, ελπίζοντας ότι η προσπάθειά μας, μακροπρόθεσμα, θα δικαιωθεί με την κινητοποίηση όλου του ικανού, ενεργού, πρόθυμου, πατριωτικού, προοδευτικού, δυναμικού χώρου και του τόπου.